Εξαιρετική πρωτοβουλία από τον Άρη Λεμεσού, ο οποίος σε σημερινή συνέντευξη τύπου ανακοίνωσε την παροχή οικονομικής βοήθειας στο Κέντρο Προληπτικής Παιδιατρικής Αμέρικος Αργυρίου. Υπέροχη πρωτοβουλία από τον Άρη που συνδυάζει την αθλητική προσήλωση με την εταιρική κοινωνική ευθύνη. Η λεμεσιανή ομάδα στηρίζει το Κέντρο Προληπτικής Παιδιατρικής Αμερίκος Αργυρίου και για το σκοπό αυτό παρουσιάστηκε η συνεργασία τους σε διάσκεψη τύπου. Ο Άρης Λεμεσού δείχνει ως μια ιστορική ομάδα της Κύπρου, πέραν των ρόλων του στον τομέα του αθλητισμού, ότι θέλει και μπορεί να διαδραματίσει και ένα άλλο ρόλο, αυτόν της κοινωνικής ευθύνης, αυτόν της κοινωνικής προσφοράς. Ο υπεύθυνος επικοινωνίας του Άρη Κώστας Παπαδόπουλος ανακοίνωσε την παροχή οικονομικής βοήθειας ύψους 50.000 ευρώ προς το Κέντρο Προληπτικής Παιδιατρικής Αμερίκος Αργυρίου για το έτος 2025. After all, children is the heart of every society in every country. Πιστεύουμε στους ανθρώπους, αλλά πάνω απ' όλα πιστεύουμε στα παιδιά, γιατί είναι το μέλλον, είναι η καρδιά της κάθε χώρας. Πέραν της οικονομικής ενίσχυσης, ο Άρης ετοίμασε πακέτα τα οποία περιλαμβάνουν βρεφικά προϊόντα και θα προσφέρονται σε όλα τα νεογνά που επισκέπτονται τα γραφεία του κέντρου στη Λεμεσό στα πλαίσια της ανιχνευτικής εξέτασης ακοής νεογνών.